Καλησπέρα σε όλους. Εύχομαι με την βοήθεια του Θεού να είστε όλοι καλά. Ακόμα ένα επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης, όπου εδώ μέσα από το κανάλι μας εξηγούμε την Παλαιά Διαθήκη τόσο για τους μικρούς όσο και για τους μεγάλους με απλά λόγια. Ήδη έχουμε εισέλθει στην περίοδο του Τριωδίου, όπου είναι μία περίοδος της Εκκλησίας μας, αλλά όχι μόνο της Εκκλησίας μας, είναι και για εμάς τους χριστιανούς. Αυτή η περίοδος ονομάζεται Τριώδιο και η οποία έχει ξεκινήσει από την Κυριακή του Τελώνου και Φαρισαίου και τελειώνει μέχρι και το Μεγάλο Σαββάτο. Και ονομάζεται Τριώδιο από ένα βιβλίο της Εκκλησίας μας, το οποίο αυτό το βιβλίο ανοίγει αυτή την περίοδο. Και όταν λέμε ανοίγει αυτή την περίοδο από την Κυριακή του Τελώνου και του Φαρισαίου μέχρι και το Μεγάλο Σάββατο, ανοίγουμε στις εκκλησίες και ψέλνουμε μέσα από αυτό το βιβλίο. Υπάρχει ένα βιντεάκι στο κανάλι μας, στο κανάλι Γέρον Νεκτάριος, όπου ο Γέροντας Νεκτάριος εξηγεί τι ακριβώς είναι το Τριώδιο. Στην περιγραφή του βίντεο θα σας έχω το link, όσοι θέλετε μπορείτε να δείτε αυτό το βιντεάκι, το τι ακριβώς είναι το Τριώδιο, από πού προέρχεται η ονομασία του και άλλα σχετικά με το Τριώδιο. Όπως επίσης θα σας έχω πάλι στην περιγραφή του βίντεο, θα σας έχω ένα link για την νηστεία και το τι ακριβώς συμβολίζει η νηστεία του Πάσχα και για ποιο λόγο νηστεύουμε και αν πρέπει να νηστεύουμε. Εάν είναι υποχρεωτική η νηστεία, ναι ή όχι. Αυτά λοιπόν τα βιντεάκια θα σας τα έχω σε link στην περιγραφή του βίντεο για να τα δείτε και εσείς. Διότι μέσα σε αυτή την περίοδο του Τριωδίου έχουμε ταυτόχρονα και την περίοδο της Μεγάλης Τεσσαρακοστής πρώτου Πάσχα. Έχουμε δηλαδή την νηστεία, την οποία έχουμε πριν από την εορτή της Αναστάσεως του Χριστού μας. Και είναι μία περίοδος στην οποία δεν στερούμαστε κάτι, αλλά ό,τι κάνουμε το κάνουμε από αγάπη. Είναι σαν ένας άντρας να ζητάει κάτι από την γυναίκα του ή η γυναίκα να ζητάει κάτι από τον άνδρα και εκείνος να το κάνει. Αλλά το κάνει όμως από αγάπη, όχι από στέρηση. Δεν στερούμαστε κάτι, αλλά το κάνουμε από αγάπη για το πρόσωπο του Χριστού. Είδαμε στο προηγούμενο βίντεο της Παλαιάς Διαθήκης το τι ακριβώς έγινε με τους Ισραηλίτες, όπου εχμαλωτίστηκαν από τους Ασσυρίους και εχμαλωτίστηκαν και από τους Βαβυλωνίους. Και όλο αυτό γιατί έγινε? Έγινε διότι οι Ισραηλίτες εξαιτίας των πολλών τους αμαρτιών, αλλά και το ότι είχαν πολλά χρόνια ασεβούσαν απέναντι στον Θεό, αλλά ταυτόχρονα απομακρύνονταν από τον Θεό, ο Θεός τι έκανε? Πήρε την χάρη Του από επάνω τους. Κάτι το οποίο τους είχε πει ότι όσο θα είσαστε κοντά μου, εγώ θα σας προστατεύω. Όταν όμως εσείς θα επιλέξετε να φύγετε από κοντά μου και να πιστεύετε σε ψεύτικους θεούς ή να θυσιάζετε στα είδωλα, τότε θα πάρω την χάρη μου από πάνω σας. Έτσι λοιπόν είδαμε στο προηγούμενο βίντεο το ότι λόγω των αμαρτιών τους οι Ισραηλίτες έπεσαν εχμάλωτοι και στους Ασσυρίους και αργότερα στους Βαβυλωνίους. Έτσι λοιπόν ο Θεός πήρε την χάρη Του από τους Ισραηλίτες και έτσι οι εχθροί των Ισραηλιτών, αρχικά οι Ασσύριοι και μετέπειτα οι Βαβυλώνοι, κατέσφαξαν, μπήκαν στην Ιερουσαλήμ, την κατέλαβαν, κατέσφαξαν πλήθος Ισραηλιτών και μερικοί Ισραηλίτες κατέφυγαν στην Αίγυπτο για να σωθούν και τους υπολείπους τους πήραν εχμαλώτους στην Βαβυλώνα. Μετά όμως την παρέλευση 70 ετών της εχμαλωσίας που ήταν οι Ισραηλίτες στους Βαβυλωνίους, βλέπουμε ότι επιστρέφουν ξανά οι Ισραηλίτες στα Ιεροσόλυμα και αυτό γίνεται έπειτα από διάταγμα του βασιλιά των Περσών, του Κύρου, ο οποίος ονομάστηκε και Κύρος ο Μέγας. Αυτό έγινε και μάλιστα η εχμαλωσία δηλαδή των Ισραηλιτών την είχε προφητεύσει ο προφήτης ο Ιερεμίας, όπου είχε πει ότι όλοι οι Ισραηλίτες και γενικά όλοι οι Ιουδαίοι θα είναι εχμάλωτοι μέχρι ότου η χώρα τους να συμπληρώσει τον χρόνο όπου οι Ισραηλίτες είχαν καταργήσει την αργία του Σαββάτου. Διότι θα δούμε ότι οι Ισραηλίτες, εκτός το ότι ασεβούσαν απέναντι στον Θεό, εκτός το ότι αμάρταναν,
και δεν μετάνιωναν για τα αμαρτήματά τους, ταυτόχρονα είχαν καταργήσει και την αργία του Σαββάτου. Και για όσα χρόνια είχαν καταργήσει την αργία του Σαββάτου, τόσα χρόνια επέτρεψε ο Θεός να παραμείνουν εχμάλωτοι στους Βαβυλωνίους. Θα δούμε ότι το 539 π.Χ. η πόλη της Βαβυλώνας αλώθηκε από τα στρατεύματα των Μίδων και των Περσών. Και τότε βασιλιάς των Περσών, όπως είπαμε, ήταν ο Κύρος ο Μέγας. Μάλιστα θα πρέπει να πούμε ότι αυτό το γεγονός, δηλαδή το ότι η πόλη της Βαβυλώνας αλώθηκε από τα στρατεύματα των Μίδων αλλά και των Περσών, είναι κάτι το οποίο είχε προφητεύσει και ο προφήτης Ισαΐας, και αυτό το βλέπουμε στο βιβλίο του προφήτη Ισαΐα, και είναι μια προφητεία την οποία την είχε κάνει ο προφήτης Ισαΐας 200 χρόνια πριν γεννηθεί ακόμα ο Κύρος, ο βασιλιάς των Περσών. Και αυτό το βλέπουμε στο βιβλίο του προφήτη Ισαΐα, στο 44ο κεφάλαιο αλλά και στο 45ο κεφάλαιο. Τα γεγονότα τα οποία σας περιγράφω βρίσκονται στην Παλαιά Διαθήκη, στο βιβλίο Έσδρας Α και στο βιβλίο Έσδρας Β. Και βλέπουμε ότι το 538, το πρώτο έτος κατά της βασιλείας του βασιλιά Κύρου, που ήταν ο βασιλιάς των Περσών, αλλά ταυτόχρονα μιας και είχε καταλάβει και την Βαβυλώνα, με διάταγμα το οποίο εξέδωσε, έδωσε την άδεια, όπως είπαμε, στους Ισραηλίτες να επιστρέψουν στην πατρίδα τους και να ανοικοδομήσουν και πάλι την πόλη της Ιερουσαλήμ, αλλά ταυτόχρονα να ανοικοδομήσουν και τον ναό, ο οποίος είχε καταστραφεί από τους Βαβυλωνίους. Τα γεγονότα είναι πάρα πολλά, δεν θα τα δούμε αναλυτικά γιατί θα χρειαστούμε πάρα πολλή ώρα. Έχω όμως κάποιες σημειώσεις τις οποίες θα τις δούμε και θα δούμε το τι ακριβώς έγινε εκείνη την περίοδο. Βλέπουμε, όπως είπαμε, το διάταγμα το οποίο εξέδωσε ο βασιλιάς Κύρος για τους Ισραηλίτες, και μάλιστα στην αρχή του διατάγματος αναφέρει τα εξής. «Αυτά διατάσσει Κύρος, ο βασιλεύς των Περσών, ότι εμένα ανέδειξε βασιλιά όλης της οικουμένης ο Κύριος, δηλαδή ο Θεός του Ισραηλιτικού λαού, ο οποίος πράγματι είναι ο Κύριος και είναι ύψιστος. Αυτός, λέει, με διέταξε, δηλαδή ο Θεός των Ισραηλιτών, να ανοικοδομήσω προς χάριν του των ναών του στην πόλη της Ιερουσαλήμ, στην Ιουδαϊκή γη. Ας είναι, λέει, ο Κύριος, ο Θεός, με εκείνους που ανήκουν στο Ισραηλιτικό έθνος, και αυτοί οι οποίοι θα μεταβούν στην Ιερουσαλήμ να τους βοηθήσει να ανοικοδομήσουν και πάλι την πόλη της Ιερουσαλήμ, αλλά να ανοικοδομήσουν και τον ναό του Κυρίου που είναι στο Ισραήλ. Και μάλιστα λέει ότι αυτός είναι ο Κύριος ο οποίος έχει κατασκηνώσει στην Ιερουσαλήμ. Και μάλιστα λέει στο διάταγμά του ο βασιλιάς Κύρος το εξής, ότι όλοι όσοι κατοικούν στους γύρω τόπους από το Ισραήλ και όσοι επιθυμούν από αυτούς να μεταβούν στα Ιεροσόλυμα για να βοηθήσουν τους Ισραηλίτες, εάν θέλουν να το κάνουν, μπορούν να τους βοηθήσουν δίνοντας χρυσό, δίνοντας ασίμι, προσφέροντας ύπους, προσφέροντας ζώα, προσφέροντας διάφορα σκεύη, και τα οποία θα πρέπει να τα αφιερώσουν διατάματος στον ναό του Κυρίου. Μάλιστα, ο βασιλιάς Κύρος έδωσε διαταγή οι αρχηγοί των πατριαρχικών οικογενειών της φυλής του Ιούδα και της φυλής του Βενιαμίν, όπως οι ιερείς και οι Λεβίτες, να μεταβούν στα Ιεροσόλυμα και να ανοικοδομήσουν προς τιμήν του Κυρίου τον ναό στην Ιερουσαλήμ. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι η βοήθεια των λαών που ζούσαν γύρω από την Ιερουσαλήμ ήταν μεγάλη, και μάλιστα αναφέρει ότι ο αριθμός των ιερών σκευών που έδωσαν προς τους Ισραηλίτες ήταν το εξής. Ήταν 1000 χρυσά δοχεία, ήταν 1000 ασημένια δοχεία, 29 ασημένια μικρά θυμιατήρια, 300 χρυσές φιάλες, 2.410 ασημένιες φιάλες και άλλα 1000 ιερά σκεύη. Και όλα αυτά τα σκεύη τα οποία μεταφέρθησαν, συνολικά όλα αυτά μαζί, ήταν 5.469 σκεύη, τα οποία τα έδωσαν στους Ισραηλίτες.
Αργότερα, μετά τον βασιλιά Κύρο, βασιλιάς της Περσίας ήταν ο Αρταξέρξης, όπου αρχικά άφησε τους Ισραηλίτες να ανοικοδομήσουν τον ναό, όμως αργότερα έδωσε εντολή να σταματήσουν την ανοικοδόμηση του ναού οι Ισραηλίτες. Όμως θα πρέπει να πούμε ότι για ακόμα μία φορά ο Θεός δεν άφησε τους Ισραηλίτες. Παρόλο που οι Ισραηλίτες είχαν αυτήν την συμπεριφορά απέναντι στο Θεό, βλέπουμε ότι ο Θεός δεν σταματά να τους ευλογεί και να βρίσκεται πάντοτε κοντά τους. Μετά τον βασιλιά της Περσίας, τον Αρταξέρξη, ανέλαβε βασιλιάς ο Δαρείος από το 521 έως το 486. Ο βασιλιάς Δαρείος είχε 3 σωματοφύλακες όπου τον προστάτευαν και τον φύλαγαν από κάθε κίνδυνο. Κάποια στιγμή αυτοί οι 3 σωματοφύλακες έκαναν έναν διαγωνισμό μεταξύ τους και είπαν να κάνουν μία πρόταση στον βασιλιά, ο καθένας ξεχωριστά, και οποιανού η πρόταση αρέσει περισσότερο στον βασιλιά, ο βασιλιάς να τους δώσει δώρα και να τους δώσει και τιμές. Έγραψα λοιπόν οι 3 σωματοφύλακες ο καθένας την πρότασή του και έβαλαν αυτές τις προτάσεις κάτω από το μαξιλάρι του βασιλιά Δαρείου και είπαν ότι όταν ξυπνήσει ο βασιλιάς θα δει αυτές τις προτάσεις. Ο πρώτος σωματοφύλακας ισχυρίστηκε ότι το πιο δυνατό και το ισχυρότερο όλων επάνω στη γη είναι το κρασί. Ο δεύτερος ισχυρίστηκε ότι το ισχυρότερο όλων είναι ο βασιλιάς. Ο τρίτος σωματοφύλακας ισχυρίστηκε ότι το μεγαλύτερο και ισχυρότερο επάνω στη γη είναι η γυναίκα, την οποίαν όμως την νικάει η αλήθεια. Και έδωσαν λοιπόν αυτές τις προτάσεις στον βασιλιά και την επόμενη ημέρα οι 3 σωματοφύλακες προσπάθησαν να πούν και να εξηγήσουν και να τεκμηριώσουν στον βασιλιά την άποψη την δική τους, ο καθένας την δική του άποψη. Εμφανίστηκε λοιπόν ο πρώτος, τεκμηρίωσε την άποψή του, εμφανίστηκε και ο δεύτερος, εμφανίστηκε και ο τρίτος. Και ο βασιλιάς, ακούγοντας τα επιχειρήματα του τρίτου σωματοφύλακα, πίστηκε ότι η αλήθεια ήταν ανώτερη όλων. Ο τρίτος σωματοφύλακας ονομαζόταν Ζωροβάβελ και είπε ο βασιλιάς Δαρείος στον Ζωροβάβελ το εξής: «Ζήτησέ μου», του λέει, «ό,τι θέλεις και μάλιστα εγώ θα σου δώσω περισσότερα από την συμφωνία την οποία είχατε κάνει μεταξύ σας οι 3 σωματοφύλακες. Και μάλιστα επειδή αναδείχθηκες σοφότερος από όλους, θα παρακάθεσαι», του λέει, «πλησίον μου και θα ονομαστείς συγγενής μου». Τότε ο Ζωροβάβελ είπε στον βασιλιά: «Ενθυμήσου», του λέει, «το τάμα το οποίο έκανες την ημέρα κατά την οποία ανέλαβες την βασιλεία σου, και το τάμα το οποίο έκανες ήταν να ανοικοδομήσεις δηλαδή την Ιερουσαλήμ». Θα πρέπει να πούμε εδώ πέρα, να κάνουμε μία παρένθεση και να πούμε ότι κάποιοι από τους ειδωλολάτρες, κάποιοι από τους νεοπαγανιστές, κάποιοι από τους αθέους και κάποιοι από τους δωδεκαθεϊστές λένε ότι αυτό το περιστατικό με τους 3 σωματοφύλακες ήταν στημένο από τον βασιλιά Δαρείο. Όμως αυτό το περιστατικό δεν ήταν καθόλου στημένο, διότι όλοι αυτοί, και οι άθεοι και οι νεοπαγανιστές, όλοι αυτοί που πολεμούν την Εκκλησία, θέλουν να πούν ότι αυτό ήταν στημένο διότι ο Ζωροβάβελ ήταν Ιουδαίος, ήταν Ισραηλίτης και θέλουν να το κάνουν στημένο για να δείξουν την εύνοια ότι ο Ζωροβάβελ προσπάθησε να πείσει τον βασιλιά Δαρείο ώστε να δώσει διαταγή να επιστρέψουν οι Ισραηλίτες στα Ιεροσόλυμα για να ανοικοδομήσουν και πάλι την Ιερουσαλήμ και να ανοικοδομήσουν και τον Ναό του Θεού. Όμως κάτι τέτοιο, εάν δούμε τα ιστορικά γεγονότα, το πώς ακριβώς έγιναν, θα δούμε ότι κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Αυτά τα λένε αυτοί οι οποίοι πολεμούν την Ορθοδοξία μας. Έτσι λοιπόν ο Ζωροβάβελ συνέχισε και είπε τα εξής στον βασιλιά Δαρείο και του λέει: «Ενθυμήσου», του λέει, «την υπόσχεση την οποία έκανες ότι θα επιστρέψεις όλα τα ιερά σκεύη τα οποία έχουν αφαιρεθεί από την Ιερουσαλήμ όταν τα πήραν οι Βαβυλώνοι όταν κατέλαβαν την Ιερουσαλήμ και τα οποία ο Κύρος όταν επρόκειτο να κατακυριεύσει την Βαβυλώνα έκανε τάμα και τα ξεχώρισε
και τα έταξε να τα αποστείλει και πάλι στην Ιερουσαλήμ. Και μάλιστα του είπε ότι εσύ έταξες να ανοικοδομήσεις τον ναό του Θεού, τον οποίον επιρπόλησαν οι Βαβυλώνιοι. Τώρα του λέει, αυτή είναι η αξίωση την οποία ζητώ από εσένα να κάνεις για εμένα, αυτή είναι η μεγαλειώδης πράξη που θα ήθελα να κάνεις, την οποία του λέει μόνο εσύ μπορείς να κάνεις. Και του είπε ο Ζοροβάβελ στον βασιλιά Δαρείο, του είπε ότι σε παρακαλώ λοιπόν να εκπληρώσεις το τάμα σου αυτό, το οποίο το έκανες με το ίδιο σου το στόμα απέναντι στον βασιλέα των ουρανών που είναι ο ίδιος ο Θεός. Τότε ο βασιλιάς Δαρείος σηκώθηκε και τον φίλησε και έγραψε μάλιστα επιστολές προς τους υπαλλήλους, προς τους διοικητές, προς τους στρατηγούς να κατεβοδώσουν με ασφάλεια τον Ζοροβάβελ και τους Ιουδαίους ώστε να πάνε στην Ιερουσαλήμ για να ξεκινήσουν την ανοικοδόμηση. Εν συνεχεία μάλιστα, διαβάζοντας την Παλαιά Διαθήκη, βλέπουμε ότι ο Δαρείος εξέδωσε 9 διαταγές για το πώς θα γίνουν οι εργασίες της δεύτερης επανόδου των Ιουδαίων, διότι η πρώτη επάνωδος των Ισραηλιτών μετά την Βαβυλώνια αιχμαλωσία ήταν επί βασιλιά Κύρου, η δεύτερη ήταν επί βασιλιά Δαρείου. Και έδωσε λοιπόν αυτές τις διαταγές το πώς θα γίνουν οι εργασίες της ανοικοδόμησης της Ιερουσαλήμ, αλλά και το χτίσιμο του ναού που ήταν αφιερωμένος προς τιμήν του ονόματος του Κυρίου. Ακούγοντας λοιπόν αυτά τα λόγια, ο Ζοροβάβελ όταν βγήκε από τα ανάκτορα ύψωσε το πρόσωπό του στον ουρανό και με κατεύθυνση προς την Ιερουσαλήμ εδόξασε τον βασιλέα των ουρανών, τον Θεό, και είπε το εξής: «Από σένα, Κύριε, προέρχεται αυτή η νίκη όπως και κάθε νίκη. Από σένα πηγάζει κάθε σοφία και σε σένα ανήκει όλη η δόξα. Εγώ είμαι δούλος δικός σου. Δοξασμένος λοιπόν να είσαι, Κύριε, ο οποίος έδωσες σε μένα αυτή την σοφία. Δέσποτα, Κύριε των πατέρων ημών». Τότε ο Ζοροβάβελ στην συνέχεια πήρε τις επιστολές που του έδωσε ο Δαρείος και ανεχώρησε και πήγε αμέσως στην Βαβυλώνα και ανήγγειλε σε όλους τους αδελφούς του, τους Ιουδαίους, τα γεγονότα τα οποία έγιναν στο ανάκτορο του βασιλιά Δαρείου. Οι Ισραηλίτες, ακούγοντας αυτά τα λόγια από τον Ζοροβάβελ και το τι ακριβώς έγινε στα ανάκτορα του βασιλιά Δαρείου, δοξολόγησαν και ευχαρίστησαν τον Θεό των πατέρων τους, διότι τους έδωσε σε αυτούς την άνεση και την ελευθερία να επανέλθουν και πάλι στην πατρίδα τους στην Ιερουσαλήμ, για να ανοικοδομήσουν και την Ιερουσαλήμ αλλά και τον ναό, ο οποίος είχε απαρχής ανοικοδομηθεί σε τιμή και δόξα του ονόματος του Κυρίου. Γεμάτοι από χαρά, από αυτό το χαρμόσυνο γεγονός, διασκέδαζαν με μουσικά όργανα και ευχαριστούσαν και δόξαζαν τον Θεό για μία εβδομάδα. Οι Ιουδαίοι, δηλαδή οι Ισραηλίτες που επέστρεψαν τότε ελεύθεροι στα Ιεροσόλυμα, ήταν περίπου 50.000. Και είναι ένας αριθμός ο οποίος μας δείχνει ότι είχαν περιπολού την πολυτεκνία, παρόλο που ήταν εχμάλωτοι στους Βαβυλωνίους. Όταν οι Ιουδαίοι, δηλαδή οι Ισραηλίτες, επέστρεψαν στην Ιερουσαλήμ και άρχισαν την ανοικοδόμηση του ναού, τότε πήγαν κοντά τους οι Σαμαρίτες, οι οποίοι ήταν εχθρικός λαός εναντίον των Ισραηλιτών, και ζήτησαν από τον Ζοροβάβελ και τους Ιουδαίους να τους βοηθήσουν για την ανοικοδόμηση του ναού. Οι Ιουδαίοι όμως αρνήθηκαν και τότε οι Σαμαρίτες έστειλαν μία συκοφαντική επιστολή προς τον βασιλιά της Περσίας για δήθεν προετοιμαζόμενη εξέγερση των Ιουδαίων, με αποτέλεσμα να πετύχουν την διακοπή των εργασιών της ανοικοδόμησης του ναού. Όμως βλέπουμε ότι το 520 π.Χ. κατά το δεύτερο έτος της βασιλείας του Δαρείου επενέβησαν οι προφήτες Αγκαίος και Ζαχαρίας, οι οποίοι κήρυξαν και ενθάρρυναν τους Ιουδαίους να συνεχίσουν την ανοικοδόμηση του ναού, και έτσι οι εργασίες ξανάρχισαν και ολοκληρώθηκε το χτίσιμο του ναού κατά το 6ο έτος της βασιλείας του Δαρείου. Ακολούθησαν μάλιστα τα εγγένεια του ναού με μεγάλη γιορτή τις ημέρες του Πάσχα. Ο ναός, αυτός ο νέος ναός που θεμελιώθηκε τον Απρίλιο του έτους περίπου το 536 π.Χ., ολοκληρώθηκε
τον Φεβρουάριο περίπου το 515 π.Χ. και μεσολάβησε περίπου μία περίοδος γύρω στα 18-19 περίπου χρόνια, όπου μεσολάβησε αυτή η περίοδος που ήταν η διακοπή των εργασιών στην ανοικοδόμηση του ναού. Ο νέος ναός των Ιεροσολύμων, γνωστός πλέον και ως ναός του Ζοροβάβελ, διότι ο Ζοροβάβελ ήταν αυτός ο οποίος βοήθησε τους Ιουδαίους να επιστρέψουν και πάλι στα Ιεροσόλυμα. Αυτός ο ναός λοιπόν του Ζοροβάβελ δεν είχε την ίδια έγλη όπως είχε ο ναός του Σολομώντα όταν τον έφτιαξε ο Σολομώντας. Και επίσης δεν είχε την ίδια λαμπρότητα αλλά και τον ίδιο πλούτο όπως ο παλαιός ναός. Όπως επίσης ο ναός που έφτιαξαν ο Ζοροβάβελ με τους Ιουδαίους, στα Άγια των Αγίων δεν υπήρχε η κυβωτός της Διαθήκης, η οποία χάθηκε κατά την καταστροφή της Ιερουσαλήμ από τους Βαβυλωνίους. Ο ναός αυτός που έφτιαξε ο Ζοροβάβελ με τους Ιουδαίους αναμορφώθηκε αργότερα από τον Ηρώδη τον Μέγα και διατηρήθηκε συνολικά για 585 χρόνια έως το 70 μετά Χριστόν. Οπότε και καταστράφηκε ολοσχερός από τους Ρωμαίους από την ηγεσία του στρατηγού Τίτου. Έτσι λοιπόν είδαμε και στο σημερινό μας επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης ότι για ακόμα μία φορά ο Θεός στέκεται δίπλα από τους Ισραηλίτες. Ενώ είδαμε ότι πήρε την χάρη Του και το επέτρεψε αυτό ο Θεός, επέτρεψε δηλαδή να πάρει την χάρη Του από τους Ισραηλίτες, διότι οι ίδιοι οι Ισραηλίτες άφησαν τον Θεό να πάρει την χάρη από πάνω τους, διότι αθέτησαν την συμφωνία που είχαν μαζί Του και πίστεψαν σε ψεύτικους θεούς και θυσίαζαν στα είδωλα, αλλά είχαν καταργήσει και την αργία του Σαββάτου, όπως είδαμε στην αρχή του σημερινού μας επεισοδίου, και γενικά είχαν ξεκινήσει την αποστασία τους απέναντι στον Θεό. Έτσι λοιπόν ο Θεός επέτρεψε και πήρε αυτή την χάρη Του από επάνω τους, αλλά αυτό το έκανε όχι για να τους τιμωρήσει, αλλά το έκανε για να τους διαπαιδαγωγήσει. Το έχουμε πει και άλλες φορές και το έχουμε δει και μέσα από την Παλαιά Διαθήκη, διότι πολλοί αναρωτιόσαστε και μάλιστα πολλοί κόσμος λέει ότι ο Θεός στην Παλαιά Διαθήκη ήταν τιμωρός. Ο Θεός στην Παλαιά Διαθήκη θα πρέπει να πούμε ότι δεν ήταν τιμωρός, είναι ο ίδιος Θεός που έχουμε ακόμα και σήμερα. Απλά διαπαιδαγωγούσε τους ανθρώπους τότε με διαφορετικό τρόπο. Η αγάπη Του και η προστασία Του παραμένει και παρέμενε πάντοτε η ίδια. Και αυτό το έχουμε δει σε αρκετά επεισόδια της Παλαιάς Διαθήκης, το πόσο βοηθούσε τους Ισραηλίτες. Και όταν ήταν εχμάλωτοι στους Αιγυπτίους και μετά όταν έφυγαν από την Αίγυπτο μέσα στην έρημο που έζησαν 40 χρόνια μέχρι να φτάσουν και στη γη Χαναάν, είδαμε το πόσο πολύ τους αγαπούσε και το πόσο πολύ τους προστάτευε ο Θεός. Αλλά κάποιες φορές όμως για να τους διαπαιδαγωγήσει και να καταλάβουν οι Ισραηλίτες ότι όταν βρίσκονται κοντά στον Θεό δεν έχουν να φοβηθούν τίποτα, έτσι έγινε και τώρα με την εχμαλωσία και με τους Ασσυρίους αλλά και με τους Βαβυλωνίους. Πέρασαν 70 χρόνια από την εχμαλωσία των Βαβυλωνίων και βλέπουμε ότι ο Θεός και πάλι επιτρέπει οι Ισραηλίτες να γυρίσουν και πάλι πίσω στην πατρίδα τους. Έτσι λοιπόν όταν και εμείς ακόμα και στην σημερινή περίοδο, στην σημερινή εποχή βλέπουμε κάποια γεγονότα στη ζωή μας και βλέπουμε ότι φεύγει η χάρη του Θεού από κοντά μας, καλό είναι να αναρωτηθούμε και να δούμε για ποιο λόγο διώξαμε αυτή την χάρη του Θεού από κοντά μας. Ίσως έχουμε φταίξει σε κάτι εμείς. Και τώρα αυτή την περίοδο την οποία διανύουμε, όπως είδαμε και στην αρχή που είπαμε για το τριώδιο, αυτή η περίοδος του τριωδίου, αλλά και σε λίγες μέρες που θα ξεκινήσει η 40η της νηστείας πρώτης εορτής του Πάσχα, είναι μία περίοδος για να μας βοηθήσει να δούμε εάν σε κάτι έχουμε φταίξει εμείς οι άνθρωποι. Και εάν έχουμε φταίξει σε κάτι, να το διορθώσουμε. Και αν το διορθώσουμε θα δούμε ότι ο Θεός δεν θα μας αφήσει. Όπως δεν άφησε τους Ισραηλίτες για αυτά τα 70 χρόνια στην εχμαλωσία και πάλι
τους έδωσε την βοήθειά Του, έτσι και εμείς, εάν δούμε τα αμαρτήματά μας και δούμε ότι σε κάτι έχουμε φταίξει, τότε να είμαστε σίγουροι ότι ο Θεός θα φέρει την χάρη Του και πάλι επάνω μας και στην ζωή μας, αλλά και στην οικογένειά μας. Έτσι λοιπόν, μην πιστεύετε ότι η χάρις του Θεού φεύγει από κοντά μας διότι δεν μας αγαπά ο Θεός ή ότι δεν θέλει να μας προστατέψει. Είναι ότι ο τρόπος της ζωής μας διώχνει την χάρη του Θεού. Και μην αφήσετε, σας παρακαλώ, αυτή την περίοδο, την οποία θα έχουμε να διανύσουμε μπροστά μας μέχρι και την εορτή του Πάσχα, να μην την αφήσουμε να πάει χαμένη και να κοιτάξουμε να δούμε πού ακριβώς έχουμε φταίξει και έχουμε διώξει την χάρη του Θεού από πάνω μας. Αυτά είχα να σας πω εκ μέρους μας. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε, που καθίσατε τόση ώρα κοντά μου. Να δούμε τα ιστορικά γεγονότα μέσα από την Παλαιά Διαθήκη, όπου εξηγούμε και για τους μικρούς και για τους μεγάλους, και να πάρουμε και εμείς κάποια μαθήματα για το πώς θα πορευόμαστε στην ζωή μας. Διότι έχουμε ξαναπεί ότι η Παλαιά Διαθήκη μας βοηθάει από τα γεγονότα τα οποία περιλαμβάνει, μας βοηθάει στην πνευματική μας ζωή. Αυτά είχα να σας πω εκ μέρους μας. Σας ευχαριστώ πολύ για ακόμα μία φορά. Εσείς που ήρθατε για πρώτη φορά στο κανάλι μας, να κάνετε την εγγραφή σας, διότι αρκετοί από εσάς, ενώ μπαίνετε και βλέπετε τα βίντεο στο κανάλι μας, δεν κάνετε την εγγραφή σας. Μπαίνετε σε τόσες και τόσες σελίδες στο ίντερνετ, κάνετε την εγγραφή σας για υλικά πράγματα και αυτή τη φορά σας ζητάω να κάνετε την εγγραφή σας για την δική σας ψυχική ωφέλεια. Επίσης, εσείς που έχετε Facebook, κάντε ανάρτηση αυτό του βίντεο στο προφίλ σας, ώστε να το δουν και οι φίλοι σας αλλά και οι γνωστοί σας, και έτσι με αυτόν τον τρόπο γίνεστε κι εσείς απόστολοι στην διδασκαλία του Θεού. Με αυτόν τον τρόπο βοηθάτε κι εσείς στο να διαδοθεί η διδασκαλία του Θεού. Εύχομαι ο Χριστός και η Παναγιά να είναι μαζί σας, να σας στηρίζουν, αυτήν την περίοδο να μας δώσουν μεγαλύτερη φώτιση για να δούμε πού ακριβώς έχουμε φταίξει, και μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είσαστε όλοι καλά.